ασθενής 80 ετών προσήλθε στην ενδοσκοπική μονάδα Πειραιά με συμπτώματα επιγαστραλγίας. Επιγαστραλγία είναι ο ιατρικός όρος για τον πόνο στην άνω κεντρική περιοχή της κοιλιάς, γνωστό και ως στομαχικό πόνο ή δυσπεψία. Μπορεί να χαρακτηριστεί ως ήπιος, ασαφής, καυστικός ή οξύς και σχετίζεται με διάφορες παθήσεις του πεπτικού συστήματος όπως γαστρίτιδα, γαστροϊσοφαγική παλινδρόμηση και λειτουργική δυσπεψία. Ο ασθενής υπευλήθη σε γαστροσκόπηση από τον διευθυντή της ενδοσκοπικής μονάδας, Δόκτωρ Σταύρο Καρακατσάνη. Κατά την γαστροσκόπηση διαπιστώθηκε ολισθαίνουσα διαφραγματοκύλη, zit-line και σκέλη διαφράγματος στα 35 έως 38 εκατοστά από τον φραγμό των οδόντων. Επίσης, στο σώμα του στομάχου, στο μείζον τόξο, ανεβρέθηκε άμυσχος πολύποδας 1,5 εκατοστά. Αφαιρέθηκε με βρόχο πολυπεκτομής. Τοποθετήθηκαν 7 μεταλλικά αιμοστατικά κλιπς για την αποφυγή μεταγενέστερης αιμορραγίας. Στο κάτω τείχομα του στομάχου ανεβρέθηκε υποβλενογόνιο μόρφωμα. Αφαιρέθηκε με βρόχο πολυπεκτομής. Τοποθετήθηκαν 2 μεταλλικά αιμοστατικά κλιπς για την αποφυγή μεταγενέστερης αιμορραγίας.